πλένεις τα πινέλα σου, κάνεις αυτό, αυτό, αυτό ή αυτό, λυπάμαι πως το λέω, αλλά τα καταστρέφεις. Το πιο σημαντικό βήμα για να διατηρήσεις τα πινέλα σου έτσι όπως τα πρωτοπήρες και να μην χαλάσουν ή αλλοιωθούν με τις χρήσεις, είναι να προσέχεις το πώς τα καθαρίζεις. Πάμε να δούμε τα 4 πιο συχνά λάθη κατά τον καθαρισμό των πινέλων και πώς θα τα διορθώσουμε. Λάθος νούμερο 1. Την ώρα που το πλένετε πάνω στην μπάρα, δεν το κάνουμε έτσι ώστε να ανοίγουν οι τρίχες, γιατί αυτό αυτομάτως χαλάει το σχήμα του πινέλου. Αντιθέτως, με απαλές κινήσεις πάνω κάτω, το πινέλο μας θα καθαρίσει πολύ καλύτερα και δεν θα λιωθεί και το σχήμα του. Λάθος νούμερο 2. Δεν μουλιάζουμε τα πινέλα μας. Το αποτέλεσμα είναι το νερό να περνάει μέσα στη λαβή, να χαλάει η κόλλα που ενώνει τη λαβή με το δακτύλιο, καθώς επίσης και να φεύγει το χρώμα. Λάθος νούμερο 3. Να τα πλένεις με πολύ καυτό νερό. Είναι αλήθεια ότι τα πινέλα θέλουν ζεστό νερό για να καθαρίσουν καλά και να φύγουν οι χρωστικές. Ωστόσο, το πολύ καυτό νερό θα αλλοιώσει και την τρίχα του πινέλου και την ποιότητά του. Και θα κλείσουμε με το τελευταίο λάθος, που είναι το με τι πλένουμε τα πινέλα μας, τι καθαριστικά δηλαδή χρησιμοποιούμε. Κατά καιρούς έχουμε ακούσει να πλένουν τα πινέλα τους με καθαριστικά για χαλιά, καθαριστικά ρούχων, μαλακτικά, καθαριστικά πιάτων και χίλια δυο άλλα. Μπορεί εκείνη τη στιγμή να φαίνεται ότι καθαρίζουν τα πινέλα, αλλά δεν αφαιρούν στο 100% τις χρωστικές των προϊόντων μακιγιάζ. Και επίσης, τα συστατικά που περιέχουν είναι βλαβερά για την επιδερμίδα. Γι' αυτό και αν μείνει έστω και λίγη ποσότητα, όταν πάμε να χρησιμοποιήσουμε το πινέλο στην επιδερμίδα μας, μπορεί να μας δημιουργήσει σοβαρά προβλήματα. Χρησιμοποιούμε προϊόντα που είναι ειδικά σχεδιασμένα για τον καθαρισμό των πινέλων, ώστε να είμαστε σίγουροι για το αποτέλεσμα. Γράψτε μου στα σχόλια αν έχεις κάνει κάποια από αυτά τα λάθη και αν το έχεις διορθώσει ή θα το διορθώσεις από εδώ και πέρα.